Πάμε τώρα στην 8η διαφάνεια. 8η διαφάνεια και θέλουμε να αλλάξουμε τον τύπο του γραφήματος. Κάνω λοιπόν ένα κλικ εδώ γενικότερα να επιλέξω το γράφημα. Αν κάνω δεξί κλικ, βλέπουμε εδώ ότι βγαίνουν κάποιες επιλογές οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση με τον τύπο του γραφήματος. Παραδείγματος χάρη, μια επιλογή είναι η μορφοποίηση αντικειμένου. Αν την πατήσουμε θα δούμε εδώ ότι π.χ. μπορώ να αλλάξω γενικά το μέγεθος του γραφήματος, τα γνωστά με τα κλειδώματα αναλογιών κλπ. Το ακυρώνω. Άρα απορρίπτω το μονό κλικ για αυτό που θέλω. Για να κάνω διπλό κλικ, να δω γίνεται τίποτα άλλο. Κάνοντας λοιπόν διπλό κλικ, βγαίνει και το φύλλο δεδομένων. Βλέπω μια άλλη επιλογή στο γράφημα. Δοκιμάζω, κάνω δεξί κλικ εδώ, τέλεια. Βγαίνει ο τύπος γραφήματος που θέλω, τύπος γραφήματος. Εδώ επιλέγω το ράβδι. Θέλω ράβδο τμήματων με απεικόνιση 3 δέλτα. Ένα από αυτά τα τρία είναι, για να δοκιμάσουμε αυτό, γιατί αυτά είναι τρισδιάστατα όπως βλέπετε. Επιλέγω αυτό. Μάλιστα αυτό είναι με 3 δέλτα, πατάω OK και τελείωσε η ιστορία. Αν κάνω κλικ εδώ για να το δούμε, να το άλλαξε ο τύπος του γραφήματος. Θέλω τώρα το υπόμνημα του γραφήματος με ανοιχτό πράσινο χρώμα. Το υπόμνημα είναι αυτό εδώ. Κάνω κλικ εδώ, τα γνωστά επιλέκτηκε όλο το γράφημα, άρα θα κάνω διπλό κλικ. Για να κάνουμε διπλό κλικ, μάλιστα κάνω κλικ στο υπόμνημα, να το επιλέχθηκε. Προφανώς δεξί κλικ, μορφοποίηση υπομνήματος, και θέλω να το γεμίσω με τι μου λέει, με ανοιχτό πράσινο. Ανοιχτό πράσινο τώρα είναι αυτό, είναι αυτό, όχι, μάλλον αυτό είναι. Δεν είμαι όμως σίγουρος, γιατί όπως βλέπετε δεν βγάζει ετικέτα. Στην προκειμένη περίπτωση φανταστείτε τώρα να μου ζητείς κανένα τέτοιο χρώμα, να πούμε άντε τώρα να το βρεις ποιο είναι. Για να είμαστε σίγουροι πρέπει να βρούμε τώρα μία λίστα εδώ με αυτά τα χρώματα, να μου βγάζει την ετικετούλα ποια είναι, για να διαλέξω και εδώ το σωστό χρώμα. Για να δούμε, το ακυρώνω. Ψάχνω να βρω τώρα ποιο είναι πώς θα βρω το σωστό χρώμα. Όπως καταλαβαίνετε, οι εκπρόσωποι του Cambridge, Ζηλάκος, Τζιανόπουλος, έχουν για όλα λύση. Θα επιλέξω εδώ το κείμενο, το γράφημα, για να πάω στο μορφή, μάλλον να κάνω ένα δεξί κλικ εδώ και να πάω μορφοποίηση αντικειμένου. Στο μορφοποίηση αντικειμένου, για να δω το χρωματάκι εδώ, για να δούμε, βγάζει εδώ καρτελίτσες, ετικέτες με τα χρώματα. Βγάζει φωτεινό πράσινο είναι αυτό, και τούτο είναι ανοιχτό πράσινο. Σιγά μη φαίνεται για ανοιχτό πράσινο. Είναι λοιπόν αυτή εδώ η ιστορία, αυτό το ανοιχτό πράσινο, σε ποια γραμμή, τρίτη, πέμπτη γραμμή και τέταρτη στήλη. Πέμπτη γραμμή, τέταρτη στήλη. Άρα βρήκα ποιο είναι το ανοιχτό πράσινο, ακυρώνω αυτό, γιατί δεν μου ζητάει άσκηση αυτό, και έρχομαι να υλοποιήσω αυτή την άσκηση. Όπως βλέπετε, θα κάνω πάλι διπλό κλικ εδώ, επιλέγω τώρα κατά λάθος έχω επιλέξει μία σειρά, άρα μπορώ να κάνω και μορφοποίηση όπως και σε κάθε σειρά εδώ. Κάνω λοιπόν μισό λεπτό, κάνω κλικ εδώ, να το υπόμνημα, δεξί κλικ, μορφοποίηση υπομνήματος. Είμαι εδώ στα χρωματάκια, δεν βγαίνουν ετικετούλες, αλλά όπως είδα πριν, αυτό είναι το ανοιχτό πράσινο. Κάνω κλικ λοιπόν εδώ, φαίνεται εδώ στο δείγμα, πατάω OK και βλέπετε έχει γεμίσει.
με το χρώμα που θέλω, το ανοιχτό πράσινο.